Αν νομίζετε ότι έχετε δοκιμάσει τα καλύτερα λαζάνια, περιμένετε μέχρι να φτιάξετε αυτή τη συνταγή. Είναι η δική μου πρωτότυπη εκδοχή με μελιτζάνες και είμαι σίγουρη ότι θα σας ενθουσιάσει. Και πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina με το Πελοπίδα και το κότετσι του και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ το αριστούργημα, η προσωπική μου συνταγή, την οποία εύχομαι να την αγαπήσετε και να την απολαύσετε όπως την απολαμβάνουν οι δικοί μου οι αγαπημένοι. Είναι λαζάνια με μελιτζάνες. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Εδώ έχω 5 φλάσκες μελιτζάνες, τις οποίες θα βγάλουμε όχι όλη τη φλούδα. Με αυτό το τρόπο. Και με αυτό το τρόπο καθαρίζω όλες τις υπόλοιπες μελιτζάνες. Έχω καθαρίσει τις μελιτζάνες με αυτόν τον τρόπο και τώρα θα αρχίσουμε να τις κόβουμε. Κόβουμε το κοτσάνι και στα 3 χοντρές φέτες, τις οποίες θα τις κάνουμε κύβους. Περίπου τέτοιους. Και συνεχίζω όλες τις υπόλοιπες μελιτζάνες. Έχω κόψει όλες τις μελιτζάνες, τις μεταφέρω σε μία λεκάνη, ρίχνω αλάτι, ανακατεύω και αφήνω λίγο να υδρώσουν. Τώρα πρέπει να καθαρίσουμε τις ντομάτες μας από τη φλούδα. Κόβω σταυρωτά. Προσπαθήστε οι ντομάτες να είναι ώριμες. Λοιπόν, αφού έχω κόψει όλες σταυρωτά, εδώ έχω νερό που έχει βράσει, καυτό. Τις αφήνω για 3-4 λεπτά. Ετοίμασα άλλο μπολ με κρύο νερό. Βάζω λίγα παγάκια μέσα. Και παίρνω τις ντομάτες και τις βάζω σε κρύο νερό. Παίρνω τις ντομάτες και τις καθαρίζω. Βλέπετε πόσο εύκολα βγαίνει η φλούδα. Προφανώς το ξέρετε. Αλλά όποιος δεν ξέρει, να το μάθει. Έτοιμη η ντομάτα. Είναι έτοιμες, ξεφλουδισμένες και συνεχίζουμε. Και τώρα ετοιμάζουμε τις ντομάτες. Κόβουμε και αυτά καρεδάκια. Αυτό που θα ήθελα να πω, πολλές κυρίες μου γράφουν αρκετές φορές ότι δεν βρίσκουν τη συνταγή. Που ξέρετε εμένα, εγώ είμαι πολύ τυπική σε όλα, πόσο μάλλον να σας γράψω και την συνταγή. Να ξέρετε, οι κυρίες αυτές που δεν ξέρουν, πάντα υπάρχει συνταγή, η οποία είναι γραμμένη κάτω από το βίντεο, εκεί που γράφει περισσότερο. Πρέπει να πατήσετε πάνω στα ζωηρά γραμματάκια περισσότερο και θα σας ανοίξει συνταγή και περιγραφή του βίντεο. Και εκτός των άλλων θα ήθελα επίσης να ρωτήσω και θα μου απαντήσετε στα σχόλια κάτω από το βίντεο, αν θέλετε να έχω την συνταγή
στα ελληνικά και αγγλικά καρφιτσωμένη στο πρώτο σχόλιο. Θα περιμένω να μου απαντήσετε. Μεταφέρω τις ντομάτες σε ένα μπολ για να τις έχω έτοιμες και συνεχίζω με τις υπόλοιπες. Επίσης αυτά που ήθελα να πω, άλλο ένα μυστικό να ξέρετε αν δεν το ξέρετε. Μία φορά μία κυρία μου έγραψε, ενώ δεν είχα καθαρίσει από φλούδα εγώ τις ντομάτες, μου γράφει μέσα στο σχόλιο είναι δυνατόν να μην καθαρίζετε ντομάτες από τη φλούδα, λέει. Τέλος πάντων δεν θα σας βλέπω άλλο. Σκασίλα μου, η αλήθεια είναι. Αν θα με βλέπει ή δεν θα με βλέπει, αφού δεν ξέρει κάποια πράγματα και είναι απόλυτη. Δεν ξέρω ποια ήταν, ούτε που θυμάμαι. Απλά σας αναφέρω ένα μυστικό. Αν είστε σίγουροι για τις ντομάτες δικές σας, μπορεί να είναι από το μποστάνι το δικό σας, καλό είναι να μην καθαρίζετε τη φλούδα, γιατί η φλούδα έχει φυσική πικτίνη, η οποία βοηθάει να δέσει η σάλτσα. Να το ξέρετε. Απλά πρέπει να είμαστε σίγουροι για τις ντομάτες ότι δεν είναι με φυτοφάρμακα. Αν έχουμε αμφιβολίες, καλό είναι να το καθαρίσουμε. Έχω τελειώσει με τις ντομάτες. Τις μεταφέρω και συνεχίζουμε. Έχω 2 μέτρια κρεμμύδια. Ψιλοκόβουμε και αυτά. Τελειώσαμε και με το κρεμμύδι. Και κόβουμε και το σκόρδο. Έτοιμο και το σκόρδο. Ετοιμάζω και μία πιπεριά. Την κόβω καρεδάκια. Έτοιμο. Και ένα μικρό ματσάκι μαϊντανό. Έτοιμο. Βάζουμε στη φωτιά τηγάνι και αφήνουμε να ζεσταθεί. Και μέχρι να ζεσταθεί το τηγάνι μας, ελάτε να προετοιμάσουμε τις μελιτζάνες. Λοιπόν, μέσα στις μελιτζάνες τις έχω πλύνει, τις έχω στραγγίξει, τις έχω στύψει από τα υγρά πολλά. Βάζω μέσα 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Ανακατεύω να πάει το λάδι παντού και μόλις θα ζεσταθεί το τηγάνι θα ρίχνουμε σταδιακά τις μελιτζάνες για να τις ξεροτηγανίσουμε. Έχει ζεσταθεί το τηγάνι και αρχίζω και προσθέτω τις μελιτζάνες να καλύψουμε το πυθμένα του τηγανιού με μία στρώση. Ωραία. Και τις ψήνουμε ανακατεύοντάς τες. Τα ψήνουμε μέχρι αυτό το σημείο, βλέπετε. Έχει κρούστα γύρω-γύρω και το αποσύρουμε. Βλέπετε ότι είναι στεγνό το τηγάνι, το έχω μεταφέρει σε ένα πιάτο με απορροφητικό χαρτί, αν και δεν χρειάζεται γιατί δεν έχει πολύ λίπος. Και συνεχίζουμε. Βάζω την επόμενη δόση. Και τηγανίζω, ψήνω, όπως θέλετε πείτε το, με το ίδιο τρόπο όπως και το προηγούμενο. Έτοιμη και η δεύτερη παρτίδα, τη μεταφέρω και αυτή και βάζω τη τελευταία. Είναι έτοιμες οι μελιτζάνες μας, όλες, τις μεταφέρουμε και αυτές στις υπόλοιπες. Στο ίδιο τηγάνι βλέπετε ότι είναι εντελώς στεγνό, δεν έχει απολύματα καθόλου. Και προσθέτω 3 κουταλές της σούπας. Αν σας αρέσει πιο πολύ, βάλτε
4 ελαιόλαδο και προσθέτω όλο το κρεμμύδι. Σοτάρω με το κρεμμύδι μέχρι να γυαλίσει. Έχει γυαλίσει το κρεμμύδι. Προσθέτω ένα κουτάλι της σούπας γεμάτο πελτέ. Ανακατεύω. Λίγο να μας δώσει το άρωμα και να ανακατευτεί το κρεμμύδι με πάστα. 1-2 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και προσθέτουμε τις ντομάτες μας. Χαμηλώνω λίγο τη φωτιά, από το 9 πάω στο 7. Προσθέτω ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Προσθέτω και το σκόρδο. Καπακώνω και αφήνω για 5 λεπτά, 5-7 λεπτά να βράσει η σάλτσα μου. Να βράσουν οι ντομάτες, να ανοίξουν το άρωμά τους, να ανοίξουν τη γεύση και συνεχίζουμε. Έχουν περάσει 7 λεπτά, δείτε πως είναι η σάλτσα μας. Σε αυτό το σημείο προσθέτω την πιπεριά. Δείτε χρώματα και αρώματα. Λοιπόν, και αρχίζουμε και προσθέτουμε τώρα τα καρικεύματα. Λίγη καυτερή πάπρικα. Μισό κουταλάκι του γλυκού γλυκιά πάπρικα. Ρίγανη, όσο σας αρέσει. Μαύρο πιπέρι. Αλάτι. Ανακατεύω. Δοκιμάζω αλάτι. Βάζω ακόμα. Αλλά με προσοχή, γιατί και τις μελιτζάνες τις έχουμε αλατίσει, παρότι τις έχουμε ξεπλύνει, τις έχουμε στύψει, απορροφάνε μέσα του σαλάτι. Μεταφέρω και τις μελιτζάνες μέσα. Ανακατεύω. Σε αυτό το σημείο κλείνω τη κουζίνα και αφήνω πάνω στο μάτι σβησμένο ουσιαστικά τη βασική μας γέμιση, τη σάλτσα μας. Προσθέτω και το μαϊντανό, ανακατεύω, δοκιμάζω ξανά το αλάτι γιατί έχουμε προσθέσει πλέον όλα τα υλικά, να είμαστε σίγουροι ότι έχει την νοστιμιά που το αρμόζει. Τέλειο! Και συνεχίζουμε. Και το μόνο που μας μένει να φτιάξουμε είναι την μπεσαμέλ. Και βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα 50 γραμμάρια βούτυρο. Να λιώσει. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο, βάζω 50 γραμμάρια αλεύρι. Ψήνουμε το αλεύρι μαζί με το βούτυρο μέχρι να αποκτήσει ένα ευχάριστο άρωμα. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά και αρχίζω και προσθέτω γάλα. Πρέπει να κάνουμε μία μπεσαμέλ ρευστή. Σπάμε τους βόλους, αν τυχόν υπάρχουν, αλλά αν θα το ανακατεύετε καλά δεν θα υπάρχουν. Και αραιώνουμε με γάλα. Κάποιοι σεφ λένε ότι το γάλα πρέπει να είναι ζεστό. Εγώ όμως αυτό έχω μάθει από έναν Γάλλο σεφ, ο οποίος, ξέρετε, η μπεσαμέλ είναι η γαλλική σάλτσα, σος, οπότε καλύτερα από τους Γάλλους θα το ξέρουν μόνο οι Γάλλοι, αν και δεν είναι απόλυτο αυτό. Αυξάνω λίγο τη φωτιά, βάζω το υπόλοιπο γάλα και αρχίζω και ανακατεύω μέχρι να αρχίζει να πίζει. Που βάζουμε να φτιάξουμε την μπεσαμέλ, βάζουμε και το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς. Η μπεσαμέλ μου είναι έτοιμη, βλέπετε πόσο ρευστή είναι. Σας δείχνω, δηλαδή έχει πήξει ελαφριά. Ορίστε. Αυτό είναι για να μπορέσουν να βράσουν και λαζάνια, τα φύλλα πάστας, μέσα στο φούρνο. Τρίβω μέσα μοσχοκάριδο.
λίγο άσπρο πιπέρι, λίγο αλάτι, ανακατεύω και είναι έτοιμη η μπεσαμέλ μου και πάμε να στήσουμε το φαγητό. Και πάμε να στήσουμε τώρα τα λαζάνια μας. Στο πάτο βάζω την μπεσαμέλ. Με αυτόν τον τρόπο. Πάνω βάζουμε τη σάλτσα μας με μελιτζάνες. Απλώνουμε. Μπεσαμέλ. Λίγο κασέρι. Λίγη γραβιέρα. Και συνεχίζω με το ίδιο τρόπο. Λαζάνια. Αρώματα. Εδώ έχω φρέσκο βασιλικό. Τα κόβω με τα χέρια. Μπεσαμέλ. Κασέρι. Γραβιέρα. Και συνεχίζω τρίτη στρώση. Απλώνω. Στη πρώτη στρώση με μελιτζάνε δεν ξέχασα να βάλω βασιλικό, δεν έβαλα για να έχει μία φίνα γεύση και όχι να υπερισχύει βασιλικός, να μυρίζουν και οι μελιτζάνες. Ξέρουμε ότι ο βασιλικός είναι πολύ δυνατός. Βασιλικός. Κασέρι. Γραβιέρα. Και τελευταία στρώση κλείνουμε με λαζάνια. Και βάζουμε όλη την υπόλοιπη μπεσαμέλ. Κασέρι. Γραβιέρα. Μαύρο πιπέρι. Και μπαίνει στο φούρνο. Κατεβάζουμε από 200 βαθμούς, το πάμε στο 170. Βάζουμε μέσα και ψήνουμε για 40 λεπτά στους 170 βαθμούς και καλή μας επιτυχία. Πέρασε η ώρα και πάμε να βγάλουμε τώρα το αριστούργημά μας. Θα δείτε. Θα το τσεκάρουμε. Έχει ψηθεί, βλέπετε πόσο εύκολα περνάει. Έχει ψηθεί μέχρι κάτω-κάτω. Και αφήνουμε λίγο να ηρεμήσει. Έχει λιγάκι κρυώσει και τώρα θα το σερβίρουμε. Και πάμε να το κόψουμε. Και πάμε να το κόψουμε. Και δοκιμάζω.
Αυτό δεν είναι φαγητό, παιδί μου. Αυτό είναι, τι να πω τώρα, αριστούργημα είναι λίγο. Αυτό είναι ποίημα. Ποίημα. Και κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 Αλβίνα και μπράβο σου και μπράβο σου και γεια στα χεράκια σου και εσείς θα το φτιάξετε και θα λέτε η συνταγή της Αλμπίνα είναι η καλύτερη. Και πάμε να πούμε λίγα μυστικά. Φτιάξαμε άλλο ένα αριστούργημα, το οποίο το αριστούργημα είναι το ποίημα. Προσωπική μου συνταγή, προσωπική μου επινόηση, αν και στην Ιταλία και στα, νομίζω, και στα Επτάνησα τρώνε πάστα με μελιτζάνες. Οι Ιταλοί το λατρεύουν. Εμένα όταν τα παιδιά μου ήταν μικρά και ήταν δύσκολα τα χρόνια, ήταν ένα φαγητό το οποίο έφτιαχνα πάρα πολύ συχνά, απλά όχι λαζάνια, έφτιαχνα μακαρόνια, αυτή τη σάλτσα που σας έδειξα με μελιτζάνες έτσι όπως είναι, με ντομάτες και τα λοιπά και έφτιαχνα σπαγκέτι και τα έβαζα από πάνω, δηλαδή τα παιδιά το λατρεύανε, είναι ένα φαγητό το οποίο ήταν εύκολο και οικονομικό. Μην κοιτάτε τώρα, το έκανα λίγο υπερπαραγωγή, εντάξει, τώρα μπόρεσα και το έκανα, παλιά δεν μπορούσα να το κάνω αυτό, από την άποψη ότι ούτε τόσα τυριά μπορούσα να αγοράσω, ούτε, δηλαδή υπήρχαν δυσκολίες, και δεν τα κρύβω κιόλας. Λοιπόν, είναι ένα φαγητό το οποίο πιστεύω, αν δεν το ξέρετε, με αυτόν τον τρόπο που έχω φτιάξει εγώ, θα το λατρέψετε. Θα το λατρέψετε πραγματικά. Αρκεί να ακολουθήσετε ακριβώς τα βήματα έτσι όπως τα έφτιαξα εγώ. Λίγο μπελαλίδικο δεν λέω, αλλά δεν είναι ένα φαγητό που θα φαγωθεί τώρα με το που θα κάτσετε, π.χ. αν θα το φτιάξετε με σπαγκέτι. Έτσι, λοιπόν, θα φαγωθεί πάρα πολύ γρήγορα, ενώ έτσι, με μικρά κομμάτια, μην κοιτάτε που εγώ το έκοψα μεγάλο, γιατί, εντάξει, για ανάγκες του γυρίσματος και του βίντεο, για να είναι πιο εντυπωσιακό, λοιπόν, πιο μικρά κομμάτια και είναι πάρα πολύ χορταστικό. Πάρα πολύ χορταστικό. Δεν χρειάζεται ψωμί, δεν χρειάζεται καμία σαλάτα, εκτός αν το θέλετε πάρα πολύ. Λοιπόν, εγώ θα το έτραγω έτσι όπως είναι και θα ήμουν πολύ ευχαριστημένη και πιστεύω ο περισσότερος κόσμος. Λοιπόν, όλες τις λεπτομέρειες που έχω πει, νομίζω έχω πει μέσα στο βίντεο και τα μυστικά και τα tips, τα πάντα. Λοιπόν, και αν φοβάστε ότι δεν θα βράσουν τα λαζάνια, δεν θα ψηθούν τα λαζάνια, δεν θα μαλακώσουν, καταρχήν να μην φοβάστε, αλλά αν φοβάστε μπορείτε να βάλετε πριν το στρώσετε ένα μπολάκι με νερό ζεστό, δηλαδή θα βάλετε βραστήρα να ζεσταθεί το νερό, να κοχλάζει δηλαδή, να βάλετε και να το βάζετε μέσα όπως είναι το φύλλο λαζάνια, να το βάζετε όχι με τα χέρια, έτσι με μία τσιμπίδα να το βάζετε μέσα για 40 δεύτερα, αυτό μαλακώνει και μετά να το στρώνετε. Λοιπόν, αλλά εάν η σάλτσα σας θα είναι έτσι όπως είναι, δηλαδή ζουμερή και μπεσαμέλ αραιά, δεν έχει φόβο, ψήνεται πάρα πολύ καλά, είναι πλέον έτσι φτιαγμένη η πάστα, ότι γίνεται στο φούρνο και μαλακώνει, γίνεται al dente, ποίημα. Λοιπόν, ποίημα. Να κάνετε αυτό. Τώρα, μελιτζάνες, είδατε ότι δεν είχα βάλει πολύ λάδι ουσιαστικά για όλο το φαγητό, για ένα ταψί τέτοιο που είναι 30 επί 40 και 3 στρώσεις με πάστα, με λαζάνια. Έχω βάλει συνολικά 6 κουταλιές της σούπας λάδι και 50 γραμμάρια βούτυρο μέσα στην μπεσαμέλ. Αυτά είναι τα λιπαρά. Τελείωσε. Είναι πολύ ωραίο και πιστεύω ότι θα το αγαπήσετε και πείτε μου αν
θα το φτιάξετε αν μείνετε εσείς ευχαριστημένοι πρώτα απ' όλα εσείς που θα το φτιάξετε και οι άνθρωποι σας που θα το δοκιμάσουν, η οικογένειά σας, οι γνωστοί σας, οι φίλοι και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τελειώσαμε το φαΐτο, δεν χρειάζεται, ήταν τόσο αναλυτικό, δηλαδή ήταν τόσο αναλυτική όλη η διαδικασία που δεν χρειάζεται να πω και πολλά πράγματα παραπάνω. Αυτό που θέλω να πω, ότι πολλές κυρίες λένε, δηλαδή αυτή τη φορά μου ζήτησαν τουλάχιστον 4-5 κυρίες για άλλες συνταγές βέβαια, πιο παλιές, δεν βλέπουμε, λέει, τη συνταγή. Η συνταγή πάντα υπάρχει, εκτός από τα πρώτα βίντεο πριν 4 χρόνια που ίσως να μην υπάρχει, αλλά ρωτήστε με, θα τα βάλω. Σε όλα τα καινούρια, δηλαδή τα τελευταία 3 χρόνια, δεν υπάρχει συνταγή να μην γράψω τη συνταγή κάτω από το βίντεο. Απλά κάτω από το βίντεο, δηλαδή γράφει περισσότερο με 3 τελίτσες νομίζω. Αν θα πατήσετε πάνω σε αυτό, ανοίγει περιγραφή του βίντεο και επίσης όλη η συνταγή. Επίσης αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω, αν θέλετε να βάζω και καρφιτσωμένη συνταγή για να μην το ψάχνετε. Γιατί φαίνεται όταν είναι καρφιτσωμένη η συνταγή μέσα στα σχόλια, φαίνεται πρώτο, οπότε δεν θα το ψάχνετε, θα τα βλέπετε εκεί. Πιστεύω ότι το δέχεστε εσείς και είναι πολύ χρήσιμο. Αλλά γράψτε μου. Και το επόμενο βίντεο θα σας πω από τώρα και να είστε εσείς εκεί παρόντες όταν θα το παρουσιάσω. Θα σας παρουσιάσω τα 2 γλυκά που θα φτιάξω στα γενέθλια του Οπερατέρ. Ο Οπερατέρ αύριο που είναι 23 Ιουλίου έχει τα γενέθλιά του, αλλά το τραπέζι θα το κάνω το Σάββατο. Λοιπόν, θα φτιάξω 2 γλυκά για το τραπέζι. Θα φτιάξω και άλλα, μην νομίζετε, τα φαγητά, από γλυκά τι σας λέω. Λοιπόν, τα φαγητά θα προσπαθήσω να τραβήξω εγώ όταν θα στρώσω το τραπέζι. Λοιπόν, θα τραβήξω ένα μικρό βίντεο, θα το εντάσσω σε ένα μεγάλο βίντεο, να δείτε πώς το έχω φτιάξει, πώς το έχω στολίσει. Λοιπόν, και θα είναι 2 γλυκά, δεν θα σας πω τι είναι, θα τραβήξω βίντεο αυτά τα γλυκά και θα έχετε το επόμενο βίντεο της Κυριακής τα γλυκά που ήταν στο τραπέζι των γενεθλίων του Οπερατέρ. Πιστεύω ότι έχει ενδιαφέρον αυτό, πόσο μάλλον και οι συνταγές αυτές οι 2 που θα είναι super wow. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο εγώ τελειώνω. Πιστεύω ότι έκανα άλλη μια πολύ καλή προσπάθεια να σας δείξω ένα πολύ χρήσιμο, πολύ ωραίο φαγητό και καλοκαιρινό. Τρώετε και κρύο παρεπιπτόντως, έτσι. Λοιπόν, και θα το φτιάξετε και θα μου πείτε αν σας άρεσε. Λοιπόν, αν φτάσατε μέχρι εδώ και δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, αποφασίστε αν θα εγγραφείτε, αν σας αρέσει το περιεχόμενο, μην ξεχνάτε like, μην ξεχνάτε hype, μην ξεχνάτε να ελέγχετε το καμπανάκι αν είναι ενεργοποιημένο για όλες μου τις ειδοποιήσεις και αναρτήσεις και φυσικά μοιραστείτε το βίντεο. Ανεβάστε το βίντεο στο social media, δηλαδή και στο Instagram μπορείτε να το ανεβάσετε λίγο και στο Facebook και στο TikTok και στο Viber, στο WhatsApp, οπουδήποτε. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ. Ξέρω ότι αύριο θα μου γράφετε όλες, δηλαδή αύριο που θα βγει το βίντεο, 23 δηλαδή, θα μου πείτε χρόνια πολλά για το παλικάρι μου, το μεγάλο, γιατί έχω και μικρό. Μικρό τώρα, καταλαβαίνετε, μικρότερος, μεγαλύτερος. Τώρα οι ηλικίες είναι άστα, είναι μπουμπούκια. Και θα σας δω στο επόμενο βίντεο να μου είστε καλά. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα, η οποία η Λίζα η Μουρλίζα, μασκότ της εκπομπής. Σας χαιρετάμε, ζεσταίνονται τα ζωάκια, τα καημένα, νεράκι, μην ξεχνάτε να τους βάζετε, κρύο. Λοιπόν, και σας φιλώ πολύ, γεια σας και γράψτε μου για τη στέκα, αν σας άρεσε. Φιλάκια πολλά, γεια σας.